Το ζήτημα της ασφάλειας στην Ευρώπη έχει τεθεί επιτάπητος και στη ζυγαριά έχουν μπει οι πολιτικές ελευθερίες από τη μια και η καταπολέμηση της τρομοκρατίας από την άλλη. Η Ευρώπη χρειάζεται να διαμορφώσει μια κοινή απάντηση, λένε οι αξιωματούχοι, και εμείς εδώ θα προσπαθήσουμε να αναλύσουμε την κατάσταση που διαμορφώνεται μετά τις τρομοκρατικές επιθέσεις στις Βρυξέλλες. Γι' αυτό μαζί μας απόψε είναι ο κύριος Γιώργος Κουκουδάκης, διδάκτορ διεθνών σχέσεων και δήμαρχος Ύδρας. Κύριε Κουκουδάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στα European Steps. Σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή μας. Και να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας ερώτηση. Μέσα σε λίγους μήνες η Ευρώπη δέχεται ένα δεύτερο τρομοκρατικό πλήγμα. Η Ευρώπη Φρούριο είναι αποτελεσματική απάντηση στην καταπολέμηση της τρομοκρατίας και τι γίνεται με τις πολιτικές ελευθερίες? Είναι ένα βασικό ερώτημα που έχει ταλαιπωρήσει εντός εισαγωγικών από πολύ καιρό πριν την ακαδημαϊκή κοινότητα και κυρίως μετά τα τρομοκρατικά χτυπήματα της 11ης Σεπτεμβρίου, όπου και εκεί χρειάστηκε να ληφθούν μέτρα στο πλαίσιο προστασίας της ατομικής ασφάλειας των πολιτών, τα οποία σε πολλές εκφάνσεις τους ήταν ενάντια στις ατομικές ελευθερίες. Σε συγκεκριμένες περιπτώσεις βέβαια είναι θεμητά αυτά τα μέτρα κατά την άποψή μου. Πρέπει να προστατευτεί η ασφάλεια των πολιτών. Άλλωστε μια δημοκρατία έχει και ως αποστολή την προστασία του κοινωνικού συνόλου. Βέβαια και πρέπει να αναζητηθούν τα αίτια αυτής της κρίσης όχι στο εσωτερικό των κοινωνιών της Ευρώπης αλλά και σε άλλα αίτια τα οποία λαμβάνουν χώρα σε άλλες περιοχές. Τώρα, επειδή αναφερθήκατε στο εσωτερικό της Ευρώπης, θα ήθελα να μου πείτε πώς εξηγείτε το γεγονός ότι οι πολίτες, οι βομβιστές ουσιαστικά, οι καμικάζοι που συμμετείχαν στις τρομοκρατικές επιθέσεις, ήταν Ευρωπαίοι πολίτες. Πώς εξηγείτε αυτή την ριζοσπαστικοποίηση, ας πούμε? Κοιτάξτε, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες όπου χωρίς κάποιος να θέλει να προσδώσει κάποια ρατσιστική διάσταση στο θέμα, ότι όπου και οι μουσουλμανικές κοινότητες έχουν μεταναστεύσει, ειδικά σε ευρωπαϊκές χώρες, δεν αφομοιώνονται από τις τοπικές κοινωνίες και γκετοποιούνται. Και όταν τα μέλη αυτής της κοινότητας, σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης, βλέπουν αυτό που κατά τη γνώμη τους αποτελεί μια προσβολή ή απειλή, ακόμα και βία εναντίον αδερφών ή ομόθρησκων μελών της μουσουλμανικής κοινότητας, της λεγόμενης ούμα, όπως το αποκαλούν στις ανατολικές, στις σπουδές Μέσης Ανατολής, θεωρούν ιερή υποχρέωση, έτσι το ερμηνεύουν, να αντιδράσουν. Και γι' αυτό οδηγούμε σε μια ριζοσπαστικοποίηση αυτών των ατόμων και της συμπεριφοράς τους, που πολλές φορές εκδηλώνονται και με τρομοκρατικές ενέργειες. Μάλιστα. Βέβαια, οι επιθέσεις δεν... Ειδικά αυτή τη βδομάδα έγινε απόλυτα κατανοητό ότι δεν στρέφονται αποκλειστικά κατά του δυτικού τρόπου ζωής, γιατί είχαμε και τα τρομοκρατικά χτυπήματα στο Ιράκ και στο Πακιστάν. Ναι, πιστεύω ότι αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι αυτή η προσπάθεια, κυρίως μέσω του λεγόμενου Ισλαμικού κράτους, γιατί έχει όντως δεχτεί σοβαρά πλήγματα από τους βομβαρδισμούς στη Συρία και πιστεύω αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι προσπαθεί μέσω των πυρήνων στήριξης που έχει σε διάφορα περιοχές του κόσμου να αντιδράσει και έτσι να ασκήσει πίεση. Σαφώς υπάρχουν εύλογα ερωτήματα ότι οι πολίτες ευρωπαϊκών χωρών που έχουν περάσει και από ευρωπαϊκά σχολεία, όπως είπε και ο Βέργος Πρωθυπουργός, λαμβάνουν μέρος σε τέτοιες επικίνδυνες και ενέργειες που προκαλούν το θάνατο πολλών συνανθρώπων μας. Αυτό είναι ένα ερωτηματικό που πρέπει να ληφθεί υπόψη, πιστεύω, και στη μεταναστευτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να το δούμε και συνειρμικά ή σε συνδυασμό με την προσφυγική κρίση. Τώρα, κύριε Κουκουδάκη, τα τρομοκρατικά χτυπήματα στις Βρυξέλλες θεωρείτε ότι θα επηρεάσουν την προθυμία των κρατών να εφαρμόσουν την μετεγκατάσταση σύρων προσφύγων από την Τουρκία σε ευρωπαϊκές χώρες,
όπως συμφωνήθηκε δηλαδή στην Ευρωτουρκική Συμφωνία μεταξύ των ηγετών των κρατών μελών και της Άγκυρας. Ναι, πιστεύω ότι αυτό θα επηρεάσει τα κράτη-μέλη να υλοποιήσουν αυτή τη συμφωνία για με την κατάσταση προσφύγων. Ναι. Άλλωστε, πολλοί διεθνολόγοι και πολλές αναλύσεις έχουν κάνει λόγο ότι πολλές φορές μεταναστευτικά κύματα, είτε αυτά είναι προσφυγικά είτε μεταναστευτικά, δεν μπορεί κανένας να αποκλείσει το ενδεχόμενο να συμπεριλαμβάνονται και μέλη τρομοκρατικών οργανώσεων. Αυτό αυτομάτως δημιουργεί μια ξενοφοβία, αν θέλετε, ή ένα δικαιολογημένο φόβο ή μια δικαιολογημένη απειλή για την εσωτερική ασφάλεια αυτών των κρατών, με συνέπεια να οφθούνται οι κυβερνήσεις τους να σε επιλογές οι οποίες δεν συνάδουν με αυτά που έχουν ήδη συμφωνήσει, ακόμα και αν θέλετε με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Δηλαδή δεν θα μου προκαλέσει καμία έκπληξη αν δούμε χώρες να οδηγούνται σε αποφάσεις όπου δεν θέλουν τη μετεγκατάσταση προσφύγων. Μάλιστα. Τώρα η ελληνική και η κυπριακή πλευρά υποστήριξαν ότι σημείωσαν μια διπλωματική νίκη επειδή απετράπησαν ορισμένες απαιτήσεις της Τουρκίας που ήθελε να βάλει στη διαπραγμάτευση για το προσφυγικό πλευρές του κυπριακού προβλήματος. Θεωρείτε ότι πρόκειται για μια μόνιμη νίκη ή ότι στην επόμενη Ευρωτουρκική Σύνοδο θα επανέλθει η Άγκυρα με νέες απαιτήσεις? Κοιτάξτε, αν κάποιος έχει παρακολουθήσει τις ελληνοτουρκικές ή ευρωτουρκικές σχέσεις ή έχει κάνει κάποια έρευνα γύρω από αυτό το θέμα, θα μπορεί πολύ εύκολα να διαπιστώσει ότι η Τουρκία πολλές φορές αυτά που συμφωνεί δεν τα υλοποιεί. Σας υπενθυμίζω μια διμερή συμφωνία που έχει η χώρα μας με την Τουρκία το 2001 για επανεισδοχή μεταναστών που ποτέ δεν την εφήρμοσε. Επομένως, εγώ πιστεύω ότι πρόκειται για μια τακτική νίκη, αν μπορεί κάποιος να τη θεωρήσει αυτή η νίκη, και η Τουρκία στην επόμενη σύνοδο κορυφής είμαι σίγουρος ότι θα διευρύνει τις απαιτήσεις και την ατζέντα της. Και γι' αυτό καλό θα είναι η ελληνική διπλωματία και το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να έχουν μεριμνήσει, να συστρατευτούν πάλι με μια κοινή ευρωπαϊκή θέση γύρω από αυτό το θέμα. Τώρα, ως δήμαρχος που αφουγκράζεστε την τοπική κοινωνία, ποιες είναι οι απόψεις των Ιδραίων για το προσφυγικό? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι η Ιδρα είναι ένα πολύ μικρό νησί, δεν μας έχει επηρεάσει το προσφυγικό. Οι Ιδραίοι από τη φύση τους είναι ιδιαίτερα φιλόξενοι άνθρωποι, δεν έχουν κάποιο πρόβλημα να συγκατοικήσουν ή να συμβιώσουν με ανθρώπους από άλλες χώρες. Όμως ανησυχούν και αυτοί. Σαφώς εδώ δεν έχουμε χώρους να φιλοξενήσουμε πρόσφυγες. Είναι ένα πάρα πολύ μικρό νησί η Ίδρα. Όμως ανησυχούν για τη γενικότερη εικόνα της χώρας. Γιατί φοβόμαστε ότι αν αυτή η κατάσταση συνεχιστεί με την εικόνα από τα ελληνικά νησιά, από τα ελληνικά λιμάνια, από τα άλλα ελληνικά νησιά, αλλά και από το κεντρικό λιμάνι της χώρας του Πειραιά, ίσως έχει κάποιο αρνητικό αντίκτυπο στην τουριστική σεζόν. Μέχρι στιγμή σε έχει επηρεάσει? Όχι, αυτή τη στιγμή όλες οι ενδείξεις λένε ότι η Ίδρα είναι στις προτιμήσεις των ξένων επισκεπτών. Απλώς αυτό που εισπράττω από τους συμπολίτες μου είναι μια ανησυχία αν αυτή η εικόνα που υπάρχει σε άλλα ελληνικά νησιά, ακόμα και στο λιμάνι του Πειραιά, έχει κάποιο αρνητικό αντίκτυπο στην τουριστική κίνηση, γιατί η τουριστική σεζόν τώρα ξεκινάει. Μάλιστα. Να μας μιλήσετε όμως τώρα και για τον φετινό ιστιοπλοϊκό αγώνα που έγινε στην Ίδρα για την 25η Μαρτίου. Βεβαίως, είναι ένας αγώνας που γίνεται από τον Πανελλήνιο Όμιλο Ιστιοπλοϊκής Ανοιχτής Θαλάσσης εδώ και 40 χρόνια θα έλεγε κάποιος, 43 χρόνια συγκεκριμένα. Είναι ένας αγώνας με ιδιαίτερη επιτυχία. Φέτος είχαμε μεγάλη συμμετοχή ιστιοπλοϊκών σκαφών. Και μάλιστα ο αγώνας αυτός, ύστερα από μια πολύ όμορφη πρωτοβουλία του Διοικητικού Συμβουλίου του ΠΟΙΑΘ, αφιερώθηκε στη μνήμη του μεγάλου Ιδραίου ζωγράφου και ακαδημαϊκού Παναγιώτη Τέτση. Είχε μεγάλη συμμετοχή? Είχε μεγάλη συμμετοχή και αυτό έδωσε τη δυνατότητα στο νησί να απολαύσει ένα, ειδικά στον επαγγελματικό του κόσμο, να απολαύσει ένα δυνατό τριήμερο. Αυτό που διάβαζα είναι ότι ο συγκεκριμένος ιστιοπλοϊκός αγώνας εγκαινιάζει και την τουριστική σεζόν ουσιαστικά για την Ίδρα. Ακριβώς, ακριβώς. Και επίσης η τουριστική σεζόν τελειώνει τέλος Οκτώβρη πάλι με ιστιοπλοϊκό αγώνα στην Ίδρα. Του Ναυτικού Ομίλου Ελλάδος αυτή τη φορά. Μάλιστα.
Κύριε Κουκουδάκη, σας ευχαριστούμε για τις πληροφορίες που μας δώσατε και για την ανάλυση που μας κάνατε. Θα έχουμε ξανά την ευκαιρία να τα πούμε και τηλεοπτικά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Σας περιμένουμε στην Ύδρα. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε. Να είστε καλά, γεια.